Πώς λέγεται η τούρτα στη Θεσσαλονίκη? Μπουγάτσα με κεριά. Πώς λέγεται η ένωση ενός μαύρου και ενός Εβραίου? Χρώμο σαμπουάν. Πώς λέγεται στα αραβικά ο ταξιτζής? Ο Μάρταριφ. Πώς λέγεται η πολύτεκνη μάνα φώνησα? Μουλτιμίδια. Πώς λένε το λουλούδι που ρίχνει σφαλιάρες? Η φαπαρούνα. Πώς λένε την κόλλα που βύχει? Γκούχου. Τι είναι αυτό που έχει βεντούζες, 8 πόδια και κάνει Χταβόδι. Πώς λέγεται αυτός που γαμάει στην έρημο? Ο Γαμιλιέρης. Πώς λέγεται το παρόβιο ψαράκι, το πολύ πολύ θηλυκό? Το Μπαρμουνάκι. Πώς λένε τον αδερφό του Καραϊσκάκη? Καραϊτάβλη. Πώς λέγεται το βλήτο που είναι αγχωμένο? Παρικόβλητο. Τι είναι πράσινο και είναι στο υπόγειο? Ένας αγκουρέος. Πώς λέγεται αυτός που είναι θαμμένος στο Ορσινά? Συναχωμένος. Τι είναι αυτό που ζει στη θάλασσα? Το συναντάμε σπάνια και χαιρετάει. Χελώνα χαιρέτα χαιρέτα. Πώς λέγεται το όπλο του Μίτσου? Μίτσιγκαν. Πώς λέγεται αυτός που είναι ασπρόμαυρος, ζει στο βόρειο πόλο και είναι φτιαγμένο από τσίνκο? Ο Τσιγκουίνος. Ποιο είναι το άκρον άωτο της τεμπελιάς? Να περιμένεις με το σέικερ στο χέρι τον επόμενο σεισμό. Τι είναι άσπρο, ζει στο βόρειο πόλο και την πηδάς όποτε θες? Η βολική αρκούδα. Τι είναι πράσινο και μετακινείται πηδώντας? Το αγκουρό. Πώς λένε το πουρο σε τιμή ευκαιρίας? Κελεπούρο. Πώς λέγεται η ψεύτικη πορδί? Πορδίθεν. Πώς λέγεται ο bisexual λοχείας? Αμφιλοχίας. Πώς λέγεται αυτή που αρχικά είχε μικρότερο στήθος? Φοβιζού. Πώς λέγεται ο λογοτέχνης με ενόχληση στον κόλο? Αιμοροίδης. Πώς λέγεται το αρχίδι που τραγουδάει οι άριες? Παπαρότη. Τι είναι κόκκινο και καθαρίζει το δάσος? Η κοκκινοσκουπίτσα. Πώς λέγεται το χαλασμένο γιογιό? Γιογιόκ. Πώς λέγεται ο εύζωνος γκέι? Που στα νελάς.